σας φίλες και φίλοι, είμαι εδώ, ο Blader 222, για να σας κάνω και να σας δείξω το review του XTS Galaxy View κόκκινο. Άμα βλέπετε και ωραία. Πρώτον, δεν βιδώνει ή ξεβιδώνει, γιατί είναι XTS. Ούτε βιδώνει ούτε ξεβιδώνει. Τη βίδα την έχει απλώς για να ξέρουμε ότι είναι ο πύλωνας. Πρώτον, από πάνω είναι ο πύλωνας όπως τον ξέρουμε, αλλά από κάτω τελείως διαφορετικό. Τι κάνετε? Για να ενεργοποιήσετε το XTS mode του PS, βάζετε αυτό μπροστά. Και είναι πάρα πολύ ωραίο όταν είναι στη μάχη. Και όταν το Beyblade συγκρούεται εδώ, αυτό ανοίγει, υψώνεται και χτυπάει το άλλο Bey στη βίδα πάνω. Τώρα, για να το κλείσετε, πιέζετε τη βάση και τη γυρνάτε από τα αριστερά. Okay. Και έτσι μπορείτε να δείτε άμα το Bey είναι σε καλή ή κακή κατάσταση. Αυτό εδώ το μπλε το κουτάκι, όταν γυρνάς αυτό, γίνεται κόκκινο. Ενώ άμα τη βάζεις πάλι τη μέσα, γίνεται πάλι μπλε. Έτσι καταλαβαίνεις άμα έχεις το amber mode ή το κάτω του mode. Λοιπόν, έχει τις βίδες από κάτω, όπου μπορείτε να αλλάξετε, να πάρετε άλλο ένα XTS Beyblade και να το βάλετε εδώ και να έχετε γαλαξιακό πύλος π.χ. σε mode Curve X, να σας πω την αλήθεια. Έρχεται με τέτοιον εκτοξευτή, με σκηνάκι και με Bay Pointer, σε jump. Σας παρακαλώ κάντε like και subscribe, εδώ είναι το subscribe, εδώ είναι το like. Γεια σας!